Ξεκινήσαμε πάρα πολύ καλά το παιχνίδι. Είχαμε την κατοχή στο πρώτο ημίχρονο, αλλά και πάλι όπως και στα προηγούμενα παιχνίδια, δυστυχώς παίζουμε καλό ποδόσφαιρο, αν εξαιρέσουμε σε ένα μάτσο που χάσαμε δίκαια με την Αναγέννηση που όντως δεν παίξαμε καλά. Στις υπόλοιπες 8 αγωνιστικές, αν δεν κάνω λάθος, παίζουμε καλό ποδόσφαιρο και δυστυχώς δεν μετουσιώνεται με νίκη. Όποιος έχει δει τα παιχνίδια το καταλαβαίνει αυτό. Πάλι στο πρώτο ημίχρονο είχαμε την υπεροχή και με ένα πάρα πολύ ωραίο γκολ που σημείωσε, δεν ξέρω, το 10 μου φαίνεται, του Αστέρα. Όντως πάρα πολύ ωραίο γκολ, ο Ιωάννου. Και τα δύο αυτός αποδείχει. Ναι, καταφέρανε ο Αστέρας να προηγηθεί και αυτό μας έδειξε λίγο την ψυχολογία. Μπήκαμε στο ημίχρονο μέσα, είπαμε στα παιδιά ότι όντως είμαστε καλύτεροι από την εικόνα του πρώτου ημιχρόνου. Μπήκαμε πολύ δυνατά, όπως είδατε κι εσείς. Προηγηθήκαμε 2-1 με δύο πολύ ωραία γκολ και στο 90, αν δεν κάνω λάθος, κοντά στο 88 πάλι δεχτήκαμε ένα χαζό γκολ, μπορώ να το πω, και ισοφαριστήκαμε σε 2-2. Δυστυχώς αυτή η ομάδα φέτος δεν ξέρω, παίζουμε τόσο καλό ποδόσφαιρο και δεν μπορούμε να πάρουμε τους πόντους που θέλουμε. Πιστεύω κάποια στιγμή θα μας βγει, γιατί δεν αξίζει να είμαστε στη θέση που είμαστε. Νομίζω το είδε και σήμερα όλος ο κόσμος ότι ωραίο ποδόσφαιρο παίξαμε. Τι πιστεύεις ότι ευθύνεται για τη δυσφυγία από ό,τι καταλαβαίνω? Τώρα εντάξει, αυτό είναι θέμα μερικές φορές ατυχίας, καμιά φορά δεν μας θέλει μπάλα. Εντάξει, δεν μπορώ να το πω αυτό. Έχουμε χάσει πάρα πολλές ευκαιρίες, όπως έχει δει τα παιχνίδια μας. Συνέχεια, τι να πω, με τον Ατρόμητο και Ρατσινού την πρώτη αγωνιστική χάσαμε 3-4 τετ. Μία φάση ο αντίπαλος στο 90, χάνουμε 1-0. Με τη Νεάπολη προηγούμαστε 2-0, ισοφαριζόμαστε 2-2. Ποια παιχνίδια να πρωτοθυμηθώ, τόσες ευκαιρίες και χάνουμε πάρα πολλά γκολ, δυστυχώς. Σας είπα, το μόνο παιχνίδι που όντως χάσαμε δίκαια και ήταν καλύτερη αντίπαλη ήταν με την Αναγέννηση Μοσχάτου, που όντως δεν παίξαμε καλά και δίκαια χάσαμε. Νομίζω ότι και σήμερα δικαιούμασταν 3 βαθμούς, αλλά δυστυχώς πάλι μας τιμώρησε η μπάλα στο τέλος και ισοφαριστήκαμε. Μέχρι τώρα, ποια ομάδα είναι η πιο δύσκολη από αυτές που έχεις αντιμετωπίσει, κατά τη γνώμη σου? Μέχρι στιγμής, σε μένα η ομάδα που μου άρεσε πιο πολύ από όλες ήταν η Αναγέννηση Μοσχάτου. Άσχετα αν εμείς δεν παίξαμε καλά, ήταν πολύ καλή. Δηλαδή, κυριάρχησε στο παιχνίδι με εμάς και ήταν πάρα πολύ καλή. Στα άλλα παιχνίδια, σας λέω, όποιος έχει δει τα παιχνίδια, δυστυχώς δεν έχουμε βίντεο. Έχουμε χάσει πάρα πολλές ευκαιρίες και δεν τις έχουμε μετουσιώσει σε γκολ. Δηλαδή, πολλά παιχνίδια πρέπει να έχουμε τουλάχιστον 5-6 βαθμούς παραπάνω με βάση την εικόνα. Γιατί μπορούμε να είμαστε πάλι με την Αστυπάλια, όποιος έχει δει το παιχνίδι, μέχρι το 65 έχουμε χάσει 2-3 τετ και μένουμε με 10. Εντάξει, και φυσιολογικά μετά πήρε το momentum η Αστυπάλια εκείνη τη στιγμή, με 10 παίκτες που μείναμε εμείς και φυσιολογικά μετά κέρδισε το παιχνίδι. Αλλά και πάλι εκεί ήμασταν άτυχοι και χάσαμε τους 3 πόντους. Σίγουρα τέτοια παιχνίδια μόνο εμπειρία μπορεί να μας δώσουν και να χτίσουμε χαρακτήρα. Είναι γεγονός πως η ομάδα στα τελευταία 2 παιχνίδια έδειξε πάθος, έδειξε ψυχή, κάτι που τους έλειπε στα προηγούμενα παιχνίδια και ίσως αδικούμαστε και από το βαθμολογικό πίνακα. Η ομάδα αγώνα με αγώνα δείχνει ότι βελτιώνεται, σέβεται όλους τους αντιπάλους, δεν φοβάται κανέναν. Έχουμε μια σειρά από δύσκολους αγώνες. Μπορούσαμε σήμερα ίσως να κλέψουμε και τον αγώνα, γιατί ο αντίπαλος στη μεγαλύτερη διάρκεια στάθηκε καλύτερα. Παρ' όλα αυτά πήγαμε κόντρα στη ροή του αγώνα, ευτυχήσαμε να προηγηθούμε. Φάγαμε 2 γκολ που πιστεύω ότι ήταν αδράνεια όλης της ομάδας. Καταφέραμε στο δεύτερο ημίχρονο να το πιστέψουμε, είχαμε τα ψυχικά αποθέματα. Να βάλουμε και ένα δεύτερο γκολ, μια πολύ ωραία εκτέλεση του Ιωάννου. Συνεχίζουμε. Πώς είναι για έναν ποδοσφαιριστή που, όπως είπα, προέρχεται από ακαδημίες, από εφηβικό, ξαφνικά να βρίσκεται σε μια ομάδα με άλλες απαιτήσεις? Πιστεύεις εσύ ότι μέχρι στιγμής τα έχεις πάει καλά? Και το λέω αυτό γιατί σε έχουμε δει σε διάφορες θέσεις, από επιθετικό χαφ, από center forward μέχρι αμυντικό χαφ. Σίγουρα ο Αστέρας είναι μια ομάδα που από την πρώτη στιγμή, όποιο παιδί νέο έχει έρθει, μας αγκάλιασε. Νοιάζεται μόνο για μας, κοιτάει πώς θα βελτιωνόμαστε, προπόνηση με προπόνηση, αγώνα με αγώνα. Καθημερινά δουλεύουμε, είναι πολύ καλή εμπειρία για μας. Οι αγώνες είναι σκληροί, εμείς αποκτούμε εμπειρία, δύναμη, πειθαρχία και ευχαριστώ πολύ και τον coach και τον πρόεδρο και όλη την ομάδα για την υποστήριξη.
Ωραία σέντρα. Έτσι, έτσι. Μπράβο, μπράβο, έλα, μπράβο αγόρι μου, μπράβο, άντε. Μπράβο αγόρι μου. Μπράβο. Το κρατάει ρε από μπροστά ρε! Το κρατάει! Μπράβο αγόρι μου, κάνε την μπάλα δεξιά σου, Άστο τώρα, πάει αυτό! Πάμε, πιέζουμε εδώ, πιέζουμε! Τα καλά σου!